Γεια σας. Απόψε θα μιλήσουμε για το πώς ήταν πραγματικά η ζωή. Πραγματικά ήταν μια εποχή που θα νιώθετε σαν να βρίσκεστε σε βασιλικά συμπόσια, τρώγοντας από χρυσά πιάτα. Μη φαντάζεστε ότι η θέση σας είναι στη μέση της πλατείας του χωριού. Με τα γυμνά πόδια σας βουτυγμένα, με γυμνά πόδια βουτυγμένα στη λάσπη, προσευχόμενοι να μην σας τσιμπήσουν τα ψήρα στα αυτιά. Θα είναι μια συνηθισμένη μέρα. Όταν ξυπνήσετε το πρωί, μην περιμένετε μαλακό μαξιλάρι και βαμβακερά σεντόνια, μην περιμένετε να ξυπνήσετε με τη χειρότερη μυρωδιά της ζωής σας. Με τη χειρότερη μυρωδιά θα χτυπήσετε τα άχυρα και τα έντομα που θα πέσουν πάνω σας θα ανοίξετε τα μάτια σας. Γι' αυτό, πριν ξεκινήσετε, αφιερώστε ένα λεπτό για να κάνετε like στο βίντεο και αν σας αρέσουν πραγματικά, αν σου αρέσει αυτό το είδος περιεχομένου, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι τώρα. Χαμήλωσε τα φώτα και συνεχίστε να παρακολουθείτε στην πιο άνετη θέση, γιατί απόψε είναι μία από τις χειρότερες περίοδοι στην ιστορία. Όταν ανοίξετε τα μάτια σας, το πρώτο πράγμα που θα παρατηρήσετε είναι μία έντονη και μυρωδιά. Ίσως κοπριά κοτόπουλου ή κατσικίσια κοπριά, ή ίσως μία δυσάρεστη μυρωδιά από το λάκκο που έσκαψε ο γείτονας για να θάψει τα πρωινά του καθάρματα. Μία δυσάρεστη μυρωδιά που θα σας κάνει το λεμόνα και σας προκαλεί ελαφριά να ζαλιστεί. Πάνω από το κεφάλι σας, τα κομμάτια άχυρου που καλύπτουν τη στέγη χρωματίζουν το εσωτερικό του δωματίου με ένα αχνό πορτοκαλί χρώμα. Βάφουν το εσωτερικό του δωματίου με ένα αχνό πορτοκαλί χρώμα. Ναι, βρίσκεστε στο μεσαίωνα. Μέσα στη ξύλινη καλύβα σας, πάνω από ένα σωρό άχυρο, φοράτε ένα λεπτό, βρώμικο λινό πουκάμισο επιπλέον, από το βράδυ μέχρι τώρα, και εξακολουθούν να βρίσκονται στις πτυχώσεις του πουκαμίσου σας. Όταν ξύνετε το δεξί σας ώμο, μην φοβάστε. Πιθανότατα είναι μια ψήλου ή, χειρότερα, ψήλου. Δεν προλαβαίνετε να ανοίξετε τα μάτια σας, ακούς ένα καμπανάκι να χτυπάει έξω, ακούς. Ο παπάς του χωριού ανακοινώνει ότι η μέρα ξεκίνησε και ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσετε τις δουλειές σας. Σηκωθείτε λοιπόν. Σήμερα δεν υπάρχει ξεκούραση για σας. Νιώθοντας τον πόνο στην πλάτη σας και σηκώνεστε από το άχυρο στα φτώρα, Σταύρος, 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 Σταύρο. Αυτό το μέρος είναι πραγματικά δύσκολο να αναπνεύσεις, βαρύ και υγρό μέρος. Πίνετε μια γουλιά νερό. Σηκώνεσαι για να πιείς. Που βρίσκεται στην άκρη του κεφαλιού σου, και όταν παίρνετε μια γουλιά, η λάσπη από το χώμα που έχει κατακαθίσει στο νερό και η γεύση του είναι λίγο σιδερένια, λίγο βρύο και πολύ μπαγιάτικο. Τώρα τα νερά δεν είναι πια διαυγή και γλυκά. Αν είστε πολύ τυχεροί, μπορεί να δείτε ένα μικρό έντομο που επιπλέει στην επιφάνεια του νερού ως μπόνους. Εντωμεταξύ, το πρωί δεν υπάρχει φρέσκο ψωμί, δεν υπάρχει. Από το προηγούμενο βράδυ έχει σκληρίνει και σκληρό κομμάτι ψωμιού από το προηγούμενο βράδυ. Αν είστε τυχεροί, αν καταφέρετε να το δαγκώσετε, αλλά πιθανότατα θα σας τρυπήσει το ουρανίσκο και θα σας προκαλέσει ένα μικρό τραύμα. Μιλώντας για δόντια, η μέθοδοι καθαρισμού των δοντιών ήταν συνήθως με κάρβουνο ή με μασισμένο μίσχο μέντα. Επίσης, η ηλικιωμένη γυναίκα του χωριού έχει κρυμμένη μια βούρτσα από τρίχες κατσίκας, αλλά ο τελευταίος που τη χρησιμοποίησε πέθανε από φυματίωση. Όταν βγαίνετε έξω, βγαίνεις έξω. Με το πρώτο βήμα που κάνεις στο χώμα, νιώθεις τη λάσπη. Εκείνη την εποχή, ακόμα και αν δεν υπήρχαν παπούτσια, υπήρχαν ξύλινα παπούτσια με ένα άθλιο πράγμα δεμένο με επίδεσμο. Την ίδια στιγμή, η άλλη μυρωδιά που φτάνει στη μύτη σας είναι από το πίσω μέρος του χωριού, όπου καίγονται πιθανώς κομμάτια σάπιου κρέατος και άχυρο που καίγονται. Επειδή δεν υπάρχουν αποσμητικά, δεν υπάρχουν, η μυρωδιά των κατοίκων του χωριού είναι το ίδιο. Ακόμα και νωρίς το πρωί, οι άνθρωποι μυρίζουν σαν δίχτυα ψαράδων. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα εδώ. Η μέρα μόλις ξεκινά, αλλά η ενέργειά σας έχει ήδη εξαντληθεί, και το κακό είναι ότι αυτό ισχύει μόνο για τα πρώτα 15 λεπτά του πρωινού. Εν τω μεταξύ, μία μικρή πληροφορία στα χωριά του Μεσαίωνα, το πιο συνηθισμένο αποσμητικό για την καταπολέμηση της πρωινής μυρωδιάς, στα αποξηραμένα βότανα και δέσμες λεβάντας. Οι γυναίκες έβαζαν στα μαλλιά τους και στο εσωτερικό των ρούχων τους, αλλά η αλήθεια είναι ότι η λεβάντα από μόνη της δεν μπορεί να καλύψει το άρωμα. Πόσο ακόμα, χωρίς να ξέρετε πόσο θα αντέξετε, με το ψίχουλο ψωμιού που πήρατε στα χέρια σας, κατευθυνθείτε προς την πλατεία του χωριού. Αλλά από την άλλη πλευρά υπάρχει μια περίεργη ηρεμία. Κανείς δεν σας ενοχλεί με το κινητό του. Δεν υπάρχει κυκλοφορία, ούτε ειδοποιήσεις από τα κοινωνικά μέσα. Μόνο εσείς, οι δυσάρεστες μυρωδιές και οι άδειο στομάχι σας και οι ατελείωτες. Καθώς προχωράτε προς την πλατεία του χωριού, ο κρύος αέρας σου τρυπάει τα κόκαλα, ο λάσπης κάτω από τα πόδια σου με τις παγωμένες λιμνούλες νερού και σε δυσκολεύει σε κάθε βήμα. Δεν έχεις ούτε παπούτσια, ούτε μπότες στα πόδια σου. Έχεις τυλίξει το πόδι σου με ένα παλιό, έχεις τυλίξει το πόδι σου με ένα κομμάτι από αυτό, έχει τρύπες σε πολλά σημεία κάθε βήμα που κάνεις. Η υγρασία της λάσπης, αλλά κανείς δεν νοιάζεται, δεν έχει νόημα να παραπονιέσαι εδώ, γιατί όλοι είναι στην ίδια κατάσταση. Στο χέρι σου έχεις ένα κομμάτι μπαγιάτικο ψωμί. Σκληρημένο, τα άκρα του έχουν γίνει σαν πέτρα, αν και προσπαθείς να το σπάσεις με τα δόντια σου, να το κόψεις με τα δόντια σου. Τις περισσότερες φορές χάνεις το δέρμα των δοντιών σου επιπλέον, ή έχει μούχλα. Αναρωτιέσαι ποια είναι η γεύμα της ημέρας. Φρέσκο ψωμί μια φορά το χρόνο, ίσως τα Χριστούγεννα, αλλά ακόμα και τότε είναι σκληρό. Το μόνο πράγμα που μπορείς να φας όλη μέρα, ίσως το μόνο πράγμα που μπορείς να βάλεις στο στόμα σου, περνάει δύσκολα από το λαιμό και πληγώνει τον ουρανίσκο, αλλά δεν έχεις άλλη επιλογή από το να πεινάσεις. Το πρώτο πράγμα που συναντάς όταν φτάνεις είναι μια βαριά πρωινή ομίχλη.
Εμφανίζονται σιλουέτες με γνωστά πρόσωπα, αλλά με την ίδια έκφραση. Κουρασμένα. Άγρυπνοι, πεινασμένοι και απελπισμένοι. Τα παιδιά παίζουν με τη λάσπη, σε μια στιγωνία παίζουν με τη λάσπη. Στην πραγματικότητα δεν είναι παιχνίδι, αυτό δεν είναι παιχνίδι, ψάχνουν τα έντομα μέσα στη λάσπη, ίσως βρω λίγη πρωτεΐνη. Λένε. Τα αδύνατα χέρια των παιδιών, τα σκασμένα δέρματα στα πρόσωπά τους και τα μάτια τους που νεκραγούν. Όλοι οι μικροί πολεμιστές που μάχονται την πείνα, οι ηλικιωμένοι του χωριού έχουν μαζευτεί στη γωνία της πλατείας όπως πάντα, συζητούν τα ίδια θέματα, πολεμούν την πείνα. Ποιος έχει άρρωστα κοτόπουλα, ποιος έχει χαλάσει το αχυρώνα του, ποιος δεν έχει πάει στην εκκλησία διαδόσεις, ήταν ένας τρόπος επιβίωσης επειδή δεν υπήρχε διασκέδαση. Κανείς δεν έχει την ανησυχία να προστατεύσει την προσωπική ζωή σου. Όταν ξυπνάς το πρωί, πόσες φορές έχεις πάει για ούρηση? Από το στομαχόπονο που σου έμεινε από το βράδυ, όλα τα ξέρουν, όλοι ξέρουν τα πάντα. Η μυρωδιά του καπνού που βγαίνει από τα σπίτια έχει μπει στον αέρα. Δεν καίνε ξύλα στη φωτιά, αλλά κυρίως από ξηραμένα περιτώματα ζώων, η κλαδιά, η μυρωδιά έχει πλέον εμποτιστεί στα ρούχα, στα μαλλιά, ακόμα και στο δέρμο μικρών με τόνο. Τι και να κάνεις, δεν φεύγει ακόμα και όταν αγγίζεις το πρόσωπό σου με τα χέρια σου, η μυρωδιά των καμένων σκατοσκόνη δεν φεύγει από τη μύτη σου. Φρέσκος αέρας, δεν υπάρχει τέτοια έννοια εδώ. Στο μια ομάδα γυναικών στα νερά. Κρατούν ξύλινα κουβάδες και μεταφέρουν παγωμένο νερό, πολλές φορές το νερό από το πηγάδι παγώνει αμέσως. Η γεύση του νερού είναι απέσια, με νεκρά έντομα, κομμάτια από φύκια και η θολούρα του είναι το χειρότερο. Αλλά το να μείνεις χωρίς νερό είναι χειρότερο, γιατί αν δεν πιεις νερό το πρωί θα πέσεις και θα λιποθυμήσεις, κανείς δεν σε μεταφέρει. Θα μείνεις εκεί που λιποθύμησες, θα μείνεις ανάμεσα στα ζώα. Ίσως ένα κατσίκι να έρθει και να σου γλύψει το πρόσωπο. Εσύ, όμως, θα μασάς με δυσκολία το ψωμί που κρατάς στο χέρι σου, από την άλλη κοιτάς την ίσως βρω ένα σάπιο μήλο. Αλλά στο πάγκο τα περισσότερα πράγματα είναι γεμάτα από κρέας κατσίκας που έχει πεθάνει πριν από 3 μέρες, ή κατσικίσιο κρέας ή τυρί. Χρειάζεται θάρρος ακόμα, και για να ρωτήσεις τις τιμές απαιτεί θάρρος, γιατί δεν υπάρχει καν στο πορτοφόλι σου. Εν τω μεταξύ, ο δήμαρχος του χωριού έχει ανέβει πάνω σε ένα μεγάλο βράχο και διαβάζει το πρωινό δελτίο. Η Βασιλική έχει αυξήσει τους φόρους. Κάθε οικογένεια θα πρέπει να δώσει 2 σάκους σιτάρι. Αν δεν μπορεί να δώσει, θα πάρουν είτε θα τους πάρουν τα ζώα ή τα παιδιά. Κανείς δεν διαμαρτύρεται, γιατί κανείς δεν έχει τη δύναμη να διεκδικήσει τα δικαιώματα του, δυνατότητα να διεκδικήσει τα δικαιώματά του. Στο Μεσαίωνα, η δικαιοσύνη είναι τόσο ισχυρή όσο η προσευχή του αδύναμου, γι' αυτό η σιωπή είναι η πραγματική φωνή της πλατείας του χωριού, και μέσα σε όλη αυτή την αναταραχή, ένα παιδί που τραβάει τη μύτη του, περνώντας από το πίσω δρομάκι, και τα ποντίκια ανάμεσα στα σωρούς από πέτρες, να προσπαθείς να μείνεις ζωντανός, να μείνεις στη ζωή. Ίσως η ελπίδα είναι μόνο να κοιμηθείς τη νύχτα, γιατί δεν υπάρχει το παραμικρό σημάδι όταν γυρίζεις στο σπίτι σου, ξεφεύγοντας από την ατμόσφαιρα της χωριανής πλατείας, γεμάτη λάσπη και κουτσομπολιά, και γυρίζεις στο σπίτι σου. Η πραγματική δουλειά της ημέρας μόλις αρχίζει, χωρίς να χορτάσετε όπως πρέπει. Παίρνετε το ξύλινο άρωτρο με το χοντρό χερούλι και κατευθύνεστε προς το χωράφι. Η δουλειά εδώ δεν είναι απλώς μια αναγκαιότητα, αλλά ο μόνος τρόπος για να επιβιώσεις, γιατί ο χειμώνας πλησιάζει και δεν υπάρχει, πρέπει να κάνετε από τώρα, είναι απαραίτητο. Η κατάσταση του εδάφους είναι θλιβερή μετά τη βροχή της νύχτας. Έχει μετατραπεί σε λάσπη, έχει μετατραπεί σε βάλτο. Σε κάθε βήμα, τα πόδια σας με δυσκολία από το έδαφος. Καθώς παίρνετε το άρωτρο, καθώς παίρνετε, το κομμάτι του σκληρού εδάφους κολλάει μπροστά σας, και ο πόνος είναι πλέον ένα φυσικό μέρος της ζωής σας, έχει γίνει φυσικό μέρος της ζωής σας. Εξάλλου, εδώ πόνος το μειών, δεν παραπονιέται κανείς για μυϊκούς πόνους, κανείς δεν παραπονιέται ότι πονούσε ή ότι είχε πιάσει η μέση του. Γιατί όλοι βρίσκονται στην ίδια κατάσταση, το βάρος του ώμου σας είναι σαν το σίδερο που καρφώνεται στο χώμα, σφινωμένο στο χώμα, σας τραβάει συνεχώς προς τα κάτω. Υπάρχει μια περίεργη σχέση. Ούτε αυτή είναι ξένη στο χωράφι και αρχίζει να σας ακολουθεί με τα πρώτα φώτα του πρωινού, αλλά από την άλλη πλευρά, όταν επιστρέφει, όταν επιστρέφετε, καθαρό χώμα που αφήσατε πίσω σας. Κάθε φορά πρέπει να καθαρίζετε. Όσο και αν είστε, το να εκφράζετε την οργή σας σε ένα ζώο είναι πολυτέλεια εδώ. Η δουλειά στο χωράφι δεν τελειώνει ποτέ. Το πρωί οργώνετε, μέχρι το μεσημέρι ανακατεύετε το χώμα, το απόγευμα καθαρίζει στα νέα βλαστάρια τη τρακτέρ. Τι εύκολο εργαλείο. Κάθε είναι χειρονακτική εργασία, με τα χέρια και την πλάτη. Η σκαπάνη στα χέρια σου είναι γεμάτη με ρογμές από τα χρόνια. Κάθε φορά ένα σκλήθρο μπαίνει στο δάχτυλό σας, στις παλάμες σας έχουν σχηματιστεί κάλλοι. Δεν νιώθετε πια τον πόνο, το μόνο που ξέρεις είναι ότι πρέπει να τελειώσεις αυτό το χωράφι. Ο αέρας είναι κρύος, το χώμα υγρή, φοράτε ένα λεπτό λινό ρούχο, ο άνεμος κόβει το πρόσωπό σας, ενώ οι σταγόνες υδρότα πέφτουν στο χώμα και χάνονται καθώς εργάζεστε. Κοιτάζετε γύρω σας και βλέπετε άλλους χωρικούς, όλοι με τον ίδιο ρυθμό και με τις ίδιες κινήσεις του αρώτρου σκάβουν το χώμα. Γυναίκες, άνδρες, ηλικιωμένοι, παιδιά, όλοι συμμετέχει στην εργασία. Επειδή εδώ δεν υπάρχει διαφορά ηλικίας. Ένα παιδί 6 ετών μαθαίνει να τρέχει πίσω από το άρωτρο, ενώ ένας 70χρονος άντρας το ίδιο, και ένα περιστέρι που ξαφνικά κάθεται στο κεφάλι σας γίνεται δικαιολογία για να σταματήσετε τη δουλειά σας.
Σηκώνετε το κεφάλι σας και κοιτάζετε τον ουρανό, κοιτάζετε τον ουρανό. Τα σύννεφα είναι γκρίζα και η βροχή έρχεται, αλλά αυτή τη φορά δεν έχετε καμία πιθανότητα να τελειώσετε τη δουλειά σας, δεν έχετε καμία πιθανότητα να ξεφύγετε αν δεν το χωράφι. Το βράδυ στην πλατεία του χωριού, είτε από τον πατέρα σας ή τους ηλικιωμένους του χωριού θα σας μαλώσουν, ειδικά αν κυκλοφορήσει η φήμη ότι ο γιος εγκατέλειψε το χωράφι. Τότε ο παπάς θα σταματήσει να προσεύχεται για σένα. Όταν και πιάσετε ξανά το άρωτρο, μια πέτρα θα έχει κολλήσει στην άκρη του αρώτρου, θα σας τραβήξει προς τα κάτω. Περνάει η υγρασία από τα γόνατά σας που έχουν κολλήσει στη λάσπη, καθώς η υγρασία διαπερνά τα γόνατά σας που έχουν κολλήσει στη λάσπη. Η κατσίκα έρχεται δίπλα σας και σας κοιτάζει με περιέργεια καθώς ενώ είστε ξαπλωμένοι. Σας έρχεται στο μυαλό ή κάποιος χθες το βράδυ στο δάσος φαγμένος από λύκους έτσι. Όταν τελειώνει αυτή η επίπονη δουλειά της ημέρας τη νύχτα στο δάσος, υπάρχει ο φόβος των ληστών ή των λύκων. Σηκώνεστε και συνεχίζετε τη δουλειά σας χωρίς να συνεχίσεις τη δουλειά σου, γιατί η λάσπη εδώ δεν είναι ρούχο, είναι μέρος του δέρματός σου, μέρος του δέρματος. Όπως ο άνθρωπος της πόλης αρωματίζει, έτσι και η μυρωδιά αυτού του τόπου είναι λάσπη, κοπριά και υδρότα. Αν έρθει κάποιος από έξω θα λιποθυμούσε, αλλά εσείς έχετε συνηθίσει μερικές φορές το πρωί, όταν ο λάσπης είναι λίγο πιο μαλακός, πατάτε γυμνή στο χώμα, συναισθανθείτε μια περίεργη ηρεμία. Προς το μεσημέρι το στομάχι σας αρχίζει να γουργουρίζει, το κομμάτι ξερό ψωμί που έχετε πάρει μαζί σας είναι το ίδιο με αυτό που φάγατε το πρωί. Σαν πέτρα πρέπει να το βρέξετε με λίγο νερό, πρέπει να το βρέξετε με λίγο νερό. Το νερό που πίνετε είχε αντληθεί το πρωί από το πηγάδι, αλλά όταν βλέπετε μικρά ζωήφια να επιπλέουν μέσα του, προσεύχεστε και κλείνετε τα μάτια σας κάθε μέρα, ζείτε παρόμοιες καταστάσεις, το στομάχι σας είναι ανθεκτικό. Λοιπόν, δουλέψαμε τόσο πολύ, δεν υπάρχει διάλειμμα για φαγητό, έτσι κάτι. Απλά καρφώστε το άρωτρο στο χώμα, έχετε το δικαίωμα να κάνετε ένα μικρό διάλειμμα. Εκείνη τη στιγμή η κατσίκα έρχεται πάλι και τραβάει τα κορδόνια των παπουτσιών σας, τότε τραβάει τα κορδόνια των παπουτσιών σας. Και απομακρύνετε ελαφρώς το κατσίκι και συνεχίζετε τη δουλειά σας. Έτσι είναι η ζωή στο χωράφι. Αυτή η εργασία που διαρκεί όλη την ημέρα σας εξαντλεί σωματικά, αλλά με περίεργο τρόπο διατηρεί ζωντανό το ενστικτό σας, συντηρεί ζωντανό το ενστικτό σας να επιβιώσετε. Καθώς κοντά στο ηλιοβασίλεμα, καθώς οδηγείτε τις τελευταίες σειρές, συναντάτε ένα παλιό ζώο, ίσως ανήκει σε μια γελάδα που πέθανε από πείνα πριν από χρόνια, το βγάζετε από εκεί και το αφήνετε στην άκρη. Η μέρα τελειώνει, αφήνετε το άρωτρο στην πλατεία του χωριού και πάλι προς το στάβλο. Ο λάσπης έχει γίνει στρώμα πάνω σας, με τι θα καθαρίσετε τα χέρια σας? Δεν υπάρχει ούτε σαπούνι ούτε ζεστό νερό, παίρνετε παγωμένο νερό από το πηγάδι και πλένετε το πρόσωπό σας. Από το κρύο τα δόντια σας χτυπούν μεταξύ τους. Αν και η αλεηνύχτα είναι γεμάτη με άλλα προβλήματα, γιατί σε λίγο θα ζήσετε και την περίφημη εμπειρία της τουαλέτας του Μεσαίωνα, θα πρέπει να ζήσετε και αυτή την εμπειρία. Ο ήλιος δει, ο ουρανός έχει πάρει το χρώμα του αίματος στο χώμα, και η κούραση από το άρωτρο στο χωράφι και την κούραση από το χωράφι προς το σπίτι σας μπροστά από το στάβλο. Η κατσίκα σας παρακολουθεί, ακόμα η βρωμιά και η μυρωδιά του υδρότα που έχουν κολλήσει πάνω σας δεν φτάνει πια στη μύτη σου. Το σώμα έχει σταματήσει να αντιλαμβάνεται αυτή τη μυρωδιά, αλλά αυτό που θα ζήσετε μετά δεν μπορείτε, είναι δυνατόν να το συνηθίσετε ούτε να το αποδεχτείτε, γιατί ήρθε η σειρά της διάσημης τουαλέτας του Μεσαίωνα. Ήρθε. Εδώ δεν υπάρχουν μπάνια γεμάτα ζεστό, μπάνια με ζεστό νερό. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τουαλέτες με καζανάκι χαρτί υγείας, δεν μπορείτε καν να το φανταστείτε. Αυτό που αποκαλούν τουαλέτα είναι ένα μέρος κοντά στα όρια του χωριού, έχει μια τρύπα και είναι φτιαγμένη από ξύλινα δοκάρια. Κανείς δεν έρχεται για να το καθαρίσει, γιατί για να το κάνει αυτό πρέπει να είναι ο γυρεότερος του χωριού ή κάποιος που έχει χρέη, επιλέγετε. Στο σκοτάδι, για να βρείτε το δρόμο σας, παίρνετε ένα δύναμο που είναι φτιαγμένη από κερί. Τρεμοπαίζει και η τρεμάμενα. Καθώς περπατάτε στο δρόμο, ακούγεται ο ήχος μιας κουκουβάγιας, δεν είναι σαφές τι συμβαίνει στο δάσος. Εξάλλου, χθες κάποιος έγινε τροφή για τα λύκη σας, έρχεται πάλι στο μυαλό. Κάθε θρώισμα που ακούγεται ανάμεσα στα θάμνα, αλλά πρέπει να συνεχίσετε, γιατί από το πρωί έχετε φάει μόνο σκληρό ψωμί και το κατσικίσιο γάλα έχουν καταστρέψει το στομάχι σας. Όταν φτάνεις δίπλα στην τουαλέτα, μια μυρωδιά τόσο έντονη που κρατάτε την αναπνοή σας όταν μπαίνετε μέσα. Ο μεντεσές της πόρτας ανοίγει με ένα τσούξιμο. Το πάτωμα με ξύλινα σανίδια, πρέπει να βρείτε ένα μέρος για να καθίσετε, αλλά δεν προσέχετε, το πόδι σας γλιστρά και πέφτετε κατευθείαν μέσα στο λάκκο. Στο χωριό υπάρχουν πολλές ιστορίες γι' αυτό. Μια φορά, ο γέρος του χωριού, ο Ματίας, σκότος της νύχτας, γλίστρισε και έπεσε μέσα, έμεινε στο λάκκο μέχρι το πρωί και γύρισε στο σπίτι με τα ρούχα του λερωμένα και με δυσκολία έφτασε στο σπίτι. Ακόμα το θυμούνται και γελάνε. Όταν κρυφτείτε πάνω από την τρύπα το φως και προσπαθείτε να κάνετε τη δουλειά σας, προσπαθείτε να κάνετε τη δουλειά σας. Αλλά το θέμα δεν είναι μόνο η μυρωδιά, γιατί μέσα σε εκείνο το λάκκο υπάρχει φωλιά μυγό, μικρές μαύρες μύγες που τρέφονται με την υγρασία και την υγρασία και βουίζουν στον αέρα. Αν μείνετε εκεί για πολύ, θα σας καρφώσουν στα μαλλιά και στο πρόσωπο. Επιπλέον, στο βάθος του λάκκου υπάρχει ένα συνεχής ήχος τσιμπήματος. Πιθανώς υπάρχουν και άλλα πράγματα που έχουν πέσει εκεί, είναι σαύρες, ποντί και βατράχια, δεν ξέρουμε. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχε χαρτί υγείας φυσικά. Για να κάνετε την ανάγκη σας εδώ, είτε χρησιμοποιούσαν κομμάτι άχυρου, ξερά φύλλα ή παλιά κουρέλια. Αν είστε τυχεροί, θα βρείτε ένα μαλακό φύλλο. Θα τελειώσετε τη δουλειά σας και όταν τεντώνετε το χέρι σας προς το παλιό πανί, δεν σκέφτεστε καν πότε πλήθηκε για τελευταία φορά, δεν σας περνάει καν από το μυαλό. Εδώ δεν υπάρχει καν η λέξη μικρόβιο. Κανείς δεν φοβάται τη γρίπη.
ούτε τη λίμωξη του εντέρου ή από εντερική λίμωξη όταν παίρνεις το φακό και βγαίνεις έξω. Ο κρύος αέρας που γεμίζει τα πνευμόνια σου μοιάζει με φάρμακο. Ήρθε η ώρα να τελειώσει η νύχτα. Καθώς περπατάτε πίσω στην πλατεία του χωριού, το φως του φεγγαριού αργά-αργά κρύβεται πίσω από τα σύννεφα καθώς περπατάτε στο δρόμο, τα αγκαθωτά αγκάθια, φτάνετε στο σπίτι αλέω σπίτι, εννοώ ένα δωμάτιο έξω, ο νυχτερινός άνεμος ενώ μέσα υπάρχει το αδύναμο φως φωτιά μόλις μπαίνεις μέσα, εκείνο το γνωστό η μούχλα, η υγρασία και η μυρωδιά του υδρότατων ζώων σας υποδέχονται. Δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ του εσωτερικού και του εξωτερικού χώρου. Δεν έχει μεγάλη διαφορά. Ίσως έξω λίγο πιο δροσερό, ενώ το εσωτερικό είναι πιο πυκνό στο αμυδρό φως, στη μέση του δωματίου ένα παλιό κομμάτι ύφασμα γεμάτο με άχυρο που μοιάζει με στρώμα. Θα περάσετε τη νύχτα εδώ. Το ξύλινο πάτωμα δεν υπάρχει. Το δάπεδο είναι χώμα. Το μόνο πολυτελές αντικείμενο στο σπίτι είναι ένα παλιό πάπλωμα που σώθηκε πέρυσι από το στόμα μιας αλεπούς. Καθώς ξαπλώνει στο κρεβάτι, αμέσως καταλαβαίνετε ότι κάτι κινείται. Στην αρχή νομίζετε ότι είναι οι μύες σας που τρέμουν, αλλά όχι, αυτή είναι συνειδητή κίνηση. Ψήλοι, ψήρες και νεκρότονες. Οι πιστοί φίλοι της νύχτας έχουν πάρει τη θέση τους και περιμένουν το ζεστό σας σώμα. Για αυτούς, είστε απλός και δυστυχώς το πρωί δεν θα πληρώσουν κανένα ενίκιο και θα φύγουν. Ο αδερφός είναι δίπλα σου, κάποιος βύχει και ο άλλος ροχαλίζει. Στην πίσω γωνία, ένα ποντίκι τρώει ένα παλιό τυρί κάθε τόσο περνάει από κάτω από το μαξιλάρι σου και αγγίζει το αυτί σου, δεν σας τρομάζει πια. Το συνηθίζετε, πρέπει να το συνηθίσετε. Κάθε 5 λεπτά νιώθετε σαν κάτι να περπατάει στα πόδια σας, κουράζεστε να το ξύσετε με τα δάχτυλά σας, αλλά αυτό είναι μόνο μια δευτερόλεπτα ανακούφισης. Το στρώμα με άχυρο όταν βγήκε στον ήλιο για τελευταία φορά πριν από μήνες είχε ακόμα περιτώματα πουλιών. Ο καθαρισμός γίνεται μόνο με τη βροχή. Και αυτό μόνο αν βρέχει από τη σωστή γωνία. Αν θέλετε να σηκωθείτε στη μέση της νύχτας για να πιείτε νερό, σκεφτείτε το ξανά, γιατί δεν υπάρχει νερό στο σπίτι, υπάρχει μόνο έξω, υπάρχει πηγάδι. Αλλά ταυτόχρονα έξω υπάρχουν και ουρλιαχτά λύκων και ληστές. Δεν θέλετε να ζήσετε μια ζωή γεμάτη φόβο, δεν θέλετε να ζήσετε με το φόβο, γι' αυτό ακόμα κι αν τα χείλη σας ξεραίνονται και τα μάτια σας να μυρμηγκιάζουν, θα μείνετε στο κρεβάτι. Τη νύχτα ακούγονται και άλλα ήχοι, μερικές φορές μια γάτα ή μια κότα, αλλά όταν ακούτε πιο προσεκτικά καταλαβαίνετε ότι δεν είναι έτσι. Ίσως είναι μόνο ο άνεμος ή το τρίξιμο μιας παλιάς δοκού της στέγης, αλλά και ο μεσαίωνας ίσως είναι αρκετά τρομακτική πιθανότητα. Μερικές φορές ξυπνάτε από τον ύπνο σας με μια αίσθηση καψίματος, κόκκινα σημάδια έχουν μείνει στο σώμα σας, το κεφάλι του παιδιού του γείτονα είναι γεμάτο από ψήρες. Σε αυτές τις περιόδους, είναι παράδοση να ξυρίζετε το κεφάλι σας μία φορά την εβδομάδα. Στη μέση της νύχτας το σπίτι ξαφνικά ησυχάζει. Η φωτιά έχει σχεδόν σβήσει. Οι σκιές μακραίνουν και μικραίνουν, το μόνο φως μέσα είναι ένα κομμάτι κάρβουνο μέσα στη σόμπα, ακόμα και η αδύναμα. Αλλά και αυτό δεν διαρκεί πολύ. Το σκοτάδι καταπίνει κάθε γωνιά του σπιτιού και εσείς συνεχίζετε να ξύνεστε στο σκοτάδι στη μέση του ύπνου. Κάποιος ροχαλίζει, κάποιος γυρίζει, κάποιος σας κλωτσάει, ο μικρός σας αδελφός κατουράει, αλλά κανείς δεν μιλάει μέχρι το πρωί, γιατί όλοι ξέρουν ότι στο τέλος αυτής της νύχτας θα έρθει. Θα ξεκινήσει μια νέα μέρα. Ίσως θα οργωθούν τα χωράφια, ίσως αμφισβητηθεί ή ίσως έρθουν οι φοροεισπράκτορες, θα έρθουν οι φοροεισπράκτορες. Αλλά για τώρα, το μόνο πρόβλημά σας είναι να κοιμηθείτε λίγο σε αυτό το καταραμένο κρεβάτι μέχρι το πρωί, να κοιμηθείτε λίγο. Κνισμοί με ποντίκια και ψήλους δίπλα σας, τα βλέφαρά σας βαρύνουν σιγά-σιγά, βαρύνονται, ίσως να πέσετε σε έναν ύπνο, ίσως απλά λιποθυμήσετε. Τα πρώτα φώτα του ήλιου αρχίζουν να διαπερνούν, να διαρρέουν μέσα από τους τοίχους του πλινθόκτης του σπιτιού. Να ανοίξετε τα μάτια σας, η νύχτα έχει τελειώσει. Αλλά ο κνισμός συνεχίζεται, το γεμάτο άχυρο είναι από μόνη της μια βασανιστήριο. Οι αρθρώσεις σου είναι σκληρές σαν πέτρα, έχουν παγώσει σαν πέτρα. Έχετε ένα λεπτό κάλυμα, αλλά μέσα σας υπάρχει ένας βαρύς φόβος. Γιατί όλοι το ξέρουν. Ήρθε η μέρα των φόρων. Είχαν μάθει μερικά μέρες πριν. Αλλά στο μεσαίωνα, η πληροφορία δεν ταξίδευε γρήγορη. Θα έρθουν σήμερα ή αύριο, κανείς δεν μπορεί να ξέρει σίγουρα, αλλά όλοι ξυπνούν με ανησυχία. Μερικοί μάλιστα προσπαθούν να κρυφτούν στο δάσος. Αλλά το δάσος είναι γεμάτο ληστές. Μεταξύ του να ψάχνεις τον θάνατο και του να ασχολείσαι με το να αντιμετωπίσετε το φοροεισπράκτορα του βασιλιά, να διαλέξετε ανάμεσα στο να αναζητήσετε το θάνατο και να ασχοληθείτε με το φοροεισπράκτορα του βασιλιά. Όταν βγαίνετε από την πόρτα, επικρατεί μια παράξενη. Από χθες το πρωί δεν ακούγεται ούτε κουτσομπολιό. Όλοι κοιτάζουν κρυφά από τα παράθυρα των σπιτιών τους. Η πλατεία είναι άδεια. Η λάσπη έχει παγώσει. Εκείνη τη στιγμή, στην αρχή του χωριού, εμφανίζεται ένας καβαλάρης που σηκώνει σκόνη, η καρδιά σας αρχίζει να χτυπά γρήγορα. Σας έρχεται στο μυαλό σάκος με το αλεύρι που έχετε δίπλα σας. Σας έρχεται στο μυαλό μικρός σας αδελφός που έκρυψε το κρέας κατσίκας, η μητέρα σας που έκρυψε μερικά χαλασμένα χαλκά νομίσματα. Όλα είναι σε κίνδυνο, γιατί οι άντρες του βασιλιά δεν αρκούνται στο να πάρουν φόρους, παίρνουν ομικρόν με τόνο. Τι θέλουν, και η τιμωρία για όποιον διαμαρτυρηθεί, η τιμωρία είναι να σε δέσουν σε ένα παλούκι και να σε εξευτελίσουν στην πλατεία του χωριού.
Ο φοροεισπράκτορας κατεβαίνει από το άλογο του και καλεί το γυρεότερο του χωριού ο γέρος, έρχεται με τα γόνατα να τρέμουν, έρχεται με τα γόνατα να τρέμουν. Εκείνη τη στιγμή όλοι ξέρει ότι ο πρώτος λογαριασμός θα κοπεί σε αυτόν. Ο βασιλιάς ρωτάει πόσα σπίτια υπάρχουν στο χωριό. Αν δεν του αρέσει η απάντηση, προσθέτει 5 σπίτια, γράφει 8 στη συνέχεια, λέει ότι θα ζητήσει από κάθε σπίτι σιτηρά, κρέας, δέρματα ή χρήματα. Καθώς πλησιάζετε στο σπίτι σας, η μητέρα σας κάνει νόημα να κρύψετε το σάκο με το αλεύρι κάτω από το άχυρο. Κρύψε το σάκο με τα άχυρα κάτω από το άχυρο. Ψιθυρίζοντας, ο μικρός σας αδελφός δεν μπορεί να συγκρατήσει τα δάκρυά του. Ο πατέρας σας πέρυσι, μόνο και μόνο για ένα καρβέλι 3 μέρες δεμένο σε ένα στήλο, δεν θέλετε να το ξαναζήσετε αυτό. Ο άντρας του βασιλιά σπρώχνει την πόρτα και μπαίνει μέσα το κρύο αέρα και η βρώμικη μυρωδιά του δέρματος γεμίζουν αμέσως στο σπίτι. Ο άντρας πρώτα με τα μάτια του το δωμάτιο. Μετά, στη γωνία μαξιλάρι στη γωνία και κοιτάζει κάτω από το κρεβάτι. Δεν ενδιαφέρεται για το σπασμένο δοχείο που βρίσκεται εκεί, αλλά βλέποντας το μικρό ξύλινο κουτί δίπλα στη σόμπα, τα χείλη του στρέφονται προς τα κάτω. Ανοίγει το κουτί, μέσα υπάρχουν μερικά παλιά κομμάτια ύφασμα και μερικά χαλκού. Παίρνει τα χαλκούρια, αφήνει τα πανιά αφού έσπασε το σπίτι και έφυγε. Κατευθύνεται προς τα άλλα σπίτια. Στην πλατεία οι γυναίκες που κλαίνε, ηλικιωμένοι που τρέμουν από φόβο και τα παιδιά που προσπαθούν να ξεφύγουν σιωπηλά. Ο φόβος που έχει κατακλείσει το χωριό γίνεται ακόμα πιο βαρύτερος μέσα σε μια ώρα. Όλοι τα πάντα από τις τσέπες, τις τσάντες και τα χωράφια τους αφαιρείται. Κάποιοι κακοποιούνται, κάποιοι υφίστανται προσβολές, άλλοι απλώς σιωπούν. Οι άντρες του βασιλιά γεμίζουν τις τσέπες τους και φεύγουν από το χωριό με τα άλογά τους από το χωριό. Όλοι σκύβουν το κεφάλι και κοιτάζουν πίσω τους. Τα ίχνη που μένουν στο λάσπη είναι η ανάμνηση αυτών που πήραν μετά από μια δύσκολη μέρα φορολογίας. Περνά στη νύχτα κουλουριασμένος με τα πρώτα φώτα του πρωινού. Ανοίγει τα μάτια σου, το σώμα σου πονάει ακόμα το χειρότερο. Ο μικρός σου αδελφός έχει αρχίσει να βύχει, κάθε βήχας κάνει όλο το σπίτι να τρέμει. Τα μάτια του είναι κόκκινα, το μέτωπο του ιδρωμένο. Στο στομάχι του δεν έχει τίποτα, αλλά μέσα του καίει. Αυτή τη στιγμή, οι φωνές που ακούγονται από έξω σας τρομάζουν. Η γειτόνισσα φωνάζει, άλλος ένας έφυγε, λέει. Είναι ο 5ος θάνατος αυτού του μήνα. Η ατμόσφαιρα στο χωριό δεν είναι πια βαρετή, είναι σχεδόν δηλητηριώδης. Όλοι περπατούν με κλειστά καλύπτοντας τη μύτη τους. Όχι όμως λόγω της μυρωδιάς. Από φόβο. Γιατί στο χωριό υπάρχει μια ασθένεια. Δεν έχει καν όνομα. Πέρυσι, ένα από τα χωριά έφυγε με τον ίδιο τρόπο έχει περάσει, λένε οι γέροι, πυρετός, ρίγη αδυναμία και μετά θάνατος. Αλλά το πραγματικό πρόβλημα δεν είναι η ασθένεια. Ο γιατρός. Όταν ο γιατρός λέει μεσαιωνικός γιατρός, αμέσως σκέφτεσαι κάποιον με γνώσεις, χαρισματικός, με βότανα στο χέρι. Εδώ, όταν λέμε γιατρός, εννοούμε έναν άντρα φοράει μια μάσκα που μοιάζει με ράμφος πουλιού και το γεμίζει με λεβάντα για να μην μυρίζει, να μην το μυρίζει. Στο ένα χέρι κρατάει ένα ραβδί που κανείς και στο άλλο ένα σκουριασμένο μαχαίρι και λέει ότι θεραπεύει με τη μέθοδο της αιμορραγίας. Δηλαδή, όταν είστε άρρωστοι, ήδη αναγκάζεται και τον αδειάζετε λίγο ακόμα, παίρνει τον αδελφό σου στην πλάτη και τον πηγαίνει στην καλύβα στην πλατεία, εκεί είναι το ιατρείο. Είναι σκοτεινό ένα δωμάτιο. Μέσα, σάπια χόρτα και περίεργες μυρωδιές. Και στο ταβάνι κρέμονται φτερά. Ο γιατρός μόλις σας βλέπει, σας τσιμπάει το ξύλο που κρατάει στο χέρι του και χτυπάει το μέτωπο του αδελφού σου. Μετά μουρμουρίζει κάτι στα λατινικά που δεν καταλαβαίνετε. Δεν είπε είναι άγνωστο, αλλά κάνει τον έξυπνο. Η διάγνωση είναι υπερβολική χολή. Η θεραπεία είναι να κόψει το χέρι. Η μητέρα σας φωνάζει. Εσείς, αλλά ο γιατρός επιμένει, αν δεν το κάνουμε, θα πεθάνει, λέει. Αν το κάνουμε, θα πεθάνει, λέτε μέσα σας. Αλλά έξω σας σιωπάτε αφού δεν έχεις άλλη επιλογή. Πας με την ηλικιωμένη γυναίκα του χωριού, πηγαίνετε. Ασχολείστε με τα βότανα. Προσεύχεστε μερικές φορές, σας βοηθάει λίγο ξερό τσουκνίδα, λίγο θυμάρι και λίγο αποξηραμένο πόδι βατράχου, σου λέει να το βράσεις και να το πιείς. Δεν ξέρεις τι θα σε βοηθήσει, δεν ξέρετε, αλλά τουλάχιστον δεν κόβει το χέρι. Η ασθένεια δεν επηρεάζει μόνο το σώμα, αλλά και τις σχέσεις του. Οι γείτονες δεν επισκέπτονται ο ένας τον άλλον, κανείς δεν παιδί του. Στις πόρτες, για να μην έρθει κακό πνεύμα, ο αδελφός σας κοίταται για μέρες με πυρετό και καθώς νυχτοβιάζει, βγαίνετε στην πόρτα και κοιτάζετε το μαύρο ουρανό στον τοίχο. Μια αράχνη φαίνει αργά τον ιστό της, ακριβώς όπως εσείς, σιωπηλός, μόνος και αδελφός σας που αγωνίζεται για μια μπουκιά. Ο αδερφός σου σιγά σιγά συνέρχεται, ίσως τα βότανα να έκαναν τη δουλειά τους, ίσως και το νεαρό σώμα του έχει αντοχή, αλλά υπάρχει πραγματικότητα, είστε ακόμα σε αυτό το τέλμα και δυστυχώς το να μην είσαι. Άρρωστος δεν είναι λύση, γιατί ακόμα κι αν δεν είσαι άρρωστος, πεινάς. Κρυώνεις, φοβάσαι, νυχτερινός άνεμος έξω συνεχίζει να σφυρίζει και η αδύναμη φωτιά του πλήθυνου σπιτιού σου σχεδόν σβήνει εντελώς. Ο ύπνος σου έχει χαθεί. Από τη μία πλευρά η αδυναμία, από την άλλη κάτι άλλο σε τρώει. Ο φόβος. Αλλά αυτή τη φορά δεν προέρχεται από την ασθένεια, αλλά από τη ψυχή σου. Με τα πρώτα φώτα του πρωινού, η καμπάνα της εκκλησίας αρχίζει να χτυπάει. Είσαι κουρασμένος και αδύναμος. Ο λαιμός σου και τα ούλα σου είναι πρεσμένα. Αλλά πρέπει να σηκωθείς. Γιατί σήμερα είναι Κυριακή, και Κυριακή δεν σημαίνει μόνο αγορά, είναι και η μέρα εξομολόγησης. Αν δεν εξομολογηθείς όλες τις αμαρτίες σου, υπάρχει κίνδυνος να σε κηρύξουν αιρετικό μπροστά σε όλους. Χθες το βράδυ, ενώ ήσουν πεινασμένος, έβαλες στο μάτι το ψωμί του γειτονά σου.
Αυτό είναι πριν από λίγες μέρες, χωρίς άδεια, από τους θάμνους. Αυτό είναι 2. Την περασμένη εβδομάδα δεν πλήρωσες την εκκλησιαστική σου εισφορά εγκαίρως. 3. Αμαρτία, αν ξεχάσεις να πεις κάποια από αυτές αν το μάθε παπάς, θα έχεις μπλέξει. Αν δεν σε συγχωρήσει, θα είναι ακόμα χειρότερα. Η Εκκλησία εδώ δεν είναι μόνο τόπος λατρείας, αλλά και η μεγαλύτερη εξουσία του χωριού. Ο παπάς δεν είναι μόνο αυτός που κάνει τους ανθρώπους να προσεύχονται, αλλά και ο δικαστής που τιμωρεί, που διχάζει τους ανθρώπους, σώζει. Και εσύ στα μάτια του είσαι ένα μικρό πλάσμα. Δεν έχεις τίποτα στα χέρια σου. Τι θα κάνεις για να συγχωρεθούν οι αμαρτίες σου? Κάποιοι τα συγχωρούν με ένα πρόβατο, κάποιοι με ένα μελισσοσκούφι. Εσύ έχεις στα χέρια σου το πολύ μερικά ξερά κλαδιά ή μια χούφτα χόρτα. Δεν θα συγχωρεθείς. Είναι προφανές, η ουρά στην Εκκλησία είναι μεγάλη. Το εσωτερικό μυρίζει καμένο κερί υδρότα και χρόνια από το άπλυτο ράσο αναμειγνύονται. Όλοι περιμένουν στη σειρά και κοιτάζουν ο ένας τον άλλον με το ίδιο φόβο. Εάν με επειδή όποιον επιλέξει ο παπάς, θα πρέπει να ψιθυρίσεις την αμαρτία σου, να ψιθυρίσεις. Μερικές νύχτες στο χωριό κυκλοφορούν φήμες ότι ο τάδε έκανε κάτι, κάποιος άλλος περιπλανήθηκε στο φως του φεγγαριού. Μερικές φορές αλήθεια, μερικές φορές ψέματα. Αλλά το σημαντικό δεν είναι τι έκανες, αλλά τι πιστεύουν, και ο παπάς το ξέρει καλά. Αυτό στο τετράδιο που κρατάει έχει σημειώσεις ποιος κοίταξε ποιον, ποιος έκανε τι, ποιος, που αν το όνομά σου μπει σε αυτό το τετράδιο, κάνεις. Δεν μπορείς να γλιτώσεις όταν όλοι βγαίνουν έξω μετά τη λειτουργία. Νιώθεις μια ελαφριά ανακούφιση, αλλά αυτή είναι προσωρινό. Μετά από λίγες ώρες ηρεμίας, ο ίδιος φόβος, η ίδια πίεση επιστρέφουν καθώς βγαίνεις από την πόρτα της εκκλησίας. Ο ουρανός είναι πάλι συννεφιασμένος. Η μυρωδιά της βροχής φτάνει στη μύτη σου. Ελπίζεις για λίγο. Ίσως σήμερα θα περάσει χωρίς να αμαρτήσει. Η πλατεία του χωριού αρχίζει σιγά σιγά να ξυπνά με τα πρώτα φώτα του πρωινού. Σιωπηλά από τα σπίτια τους χαιρετούν ο ένας τον άλλον και σχεδιάζουν τις καθημερινές τους δουλειές. Τα παιδιά παίζουν μπάλα. Οι ηλικιωμένοι κάθονται και κουβεντιάζουν. Η πλατεία είναι στην πραγματικότητα ένα σημείο συνάντησης. Οι ειδήσεις κυκλοφορούν. Οι δουλειές συζητούνται και οι άνθρωποι μαζεύονται. Σήμερα πρέπει να είσαι και εσύ εκεί, όχι μόνο για μια τιμωρία ή μια ντροπιαστική στιγμή, αλλά και για να τακτοποιήσεις τις υποθέσεις του χωριού, να ακούσεις κουτσομπολιά ή να ρωτήσεις για την κατάσταση του γείτονα. Αλλά αυτή τη φορά τα πράγματα είναι διαφορετικά. Τις τελευταίες μέρες κάποια λόγια έχουν παρεξηγηθεί. Έχει διαδοθεί μια φήμη για σένα με κακή πρόθεση από απροσεξία. Ένα λάθος έχει μεγαλώσει. Τα βλέμματα στην πλατεία γίνονται βαριά, τα αυτιά γεμίζουν με ψίθυρους. Σιγά σιγά αρχίζουν να σε δείχνουν στο μεσαίωνα. Όλοι παρακολουθούσε και έκρινε ο ένας τον άλλον στη ζωή. Το παραμικρό λάθος τιμωρείται και εκείνη τη στιγμή καταδικάζεσαι σε τιμωρία δέσμευση σε στήλο. Αυτό δεν είναι μόνο για το σώμα σου, αλλά και για την τιμή και του σεβασμού σου. Τα χέρια και τα πόδια σου είναι δεμένα με ισχυρά σχοινιά, ενώ τα βλέμματα του πλήθους είναι στραμμένα πάνω σου. Κάποιοι δεν θέλουν καν να δουν το πρόσωπό σου, άλλοι είναι περίεργοι, θέλουν να δουν από τη πτώση σου. Αυτή η κατάσταση είναι μία από τις πιο βαριές ποινές και κανείς δεν θέλει να το ζήσει, δεν θέλει να ζήσει. Η καυτή λιακάδα και τα έντομα και τα μικρά παιδιά πετάνε πέτρες. Αλλά ο πραγματικός πόνος μέσα στον άνθρωπο δεν είναι μόνο η σωματική, αλλά η ψυχική απελπισία. Ωστόσο, μέσα στην απελπισία υπάρχει μια μικρή αντίσταση, γιατί μετά από αυτή την τιμωρία η ζωή θα συνεχίσει. Ποιος ξέρει, ίσως με τον καιρό αυτά τα αμαρτήματα να ξεχαστούν ή συγχωρεθούν. Κάθε μέρα είναι μια νέα μάχη. Το βράδυ τα σχοινιά λύνουν. Όταν πέσει στο έδαφος, το σώμα πονάει, αλλά η ψυχή γίνεται λίγο πιο δυνατή, γιατί το να είσαι δεμένο σε ένα στήλο δεν είναι μόνο μια τιμωρία, αλλά και μια δοκιμασία που δοκιμάζει την αντοχή σου. Την επόμενη μέρα ξαναβγείς. Αυτή τη φορά λίγο πιο προσεκτικός. Οι κρίσεις στα μάτια των ανθρώπων συνεχίζουν να σε κρίνουν, αλλά εσύ συνεχίζεις να αναζητάς τρόπους να υπάρχεις στη ζωή, επειδή το χωριό είναι ο κόσμος σου και πρέπει να ζήσεις σε αυτόν τον κόσμο. Η πίεση της προηγούμενης μέρας δεν έχει ακόμα. Με τα πρώτα φώτα του πρωινού αρχίζεις να περπατάς προς την αγορά. Εδώ δεν είναι μόνο ένας χώρος για ψώνια, αλλά και το κοινωνικό κέντρο του χωριού που κυκλοφορούν οι ειδήσεις και οι άνθρωποι συνέρχεται. Μετά την ομίχλη της πλατείας του χωριού, ατμόσφαιρα της πλατείας του χωριού, η αγορά μοιάζει ένας χώρος γιορτής. Εδώ οι ήχοι αναμειγνύονται. Ο ήχος των οπλών των αλόγων, οι φωνές των πολιτών, το τρέξιμο των παιδιών, τα πρόβατα και τα κοτόπουλα, όλα έχουν εισχωρήσει μέσα. Είναι δροσερή και φρέσκια, προσφέροντας δίνει στους ανθρώπους ελπίδα στην αγορά, όλα έχουν τη θέση τους στα πάγκους στο μέρος τους. Το χώμα καλυμμένο με λάσπη καθώς περπατάς στο δρόμο, γύρω σου κυκλοφορούν χρώματα και ήχοι. Μερικοί πάγκους φρέσκα φρούτα και λαχανικά, σε άλλα μέρη υπάρχουν περίεργα φαγητά που σε κάνουν να σκέφτεσαι τρόφιμα. Μερικοί πολιτές προσφέρουν χειροποίητα φαγητά τους λέγοντας: Δεν ξέρω τι είναι αυτά τα φαγητά, δεν καταλαβαίνεις ακριβώς τι είναι, αλλά δεν μπορείς να μην τα δοκιμάσεις. Μερικά αποξηραμένα έντομα, μερικά είναι αναμεμειγμένα με περίεργα μπαχαρικά. Μερικές φορές φοβάσαι ακόμα και το χρώμα τους από το χρώμα τους, και που έχουν μυρμήγκια πάνω τους. Οι χωρικοί εδώ ξεχνάνε την κούραση της ημέρας να μοιραστούν τις φήμες και να μάθουν τα νέα, αλλά και για να μάθουν τα νέα υπάρχει μια συνεχής ανησυχία για την ποιότητα και την καθαριότητα των τροφίμων, γιατί τα περισσότερα τρόφιμα που πωλούνται εδώ έχουν μείνει εκτεθειμένα. Σε ζεστό και σκονισμένο περιβάλλον είναι στέκι για έντομα και ποντίκια στην αγορά. Τα παιδιά ενδιαφέρονται ιδιαίτερα από τα πολύχρωμα γλυκά και τα γλυκά.
Αλλά αυτά τα γλυκά είναι συνήθως ποιητικά και πολύ μακριά από τα πρότυπα καθαριότητας, μακριά από τα πρότυπα καθαριότητας. Όλα τα είδη μικροβίων και ασθενειών συγκεντρώνονται εδώ, συγκεντρώνονται. Στην αγορά υπάρχουν επίσης σιδηρούργοι, ράφτες και άλλοι τεχνίτες ανοίγουν τα δικά τους πάγκους. Ο ήχος στο σφυριό του σιδηρουργού είναι σαν σύμβολο της τέχνης και της εργασίας για τους χωρικούς. Ένα καινούριο μαχαίρι, ένα σπαθί ή ένα πέταλο αλόγου είναι πιο σημαντικό από οτιδήποτε άλλο, γιατί αυτά τα εργαλεία είναι τα βασικά μέσα σε αυτό το χάος επιστρέφοντας από την αγορά. Με τα τρόφιμα που αγόρασες με κόπο τα βήματά σου αντιχούν στους χωματόδρομους του χωριού, συνοδεύονται από το θρώισμα των ζώων που περιφέρονται γύρω σου, συνοδεύουν τα βήματά σου. Μετά από αυτό το θορυβώδες και θορυβώδης περιβάλλον, η ησυχία του σπιτιού σου δίνει ηρεμία, αλλά και μια αίσθηση μοναξιάς, αίσθημα μοναξιάς. Ωστόσο, αυτή η αναταραχή και δυσκολίες είναι αναπόφευκτα απαραίτητο μέρος της ζωής στο χωριό. Γι' αυτό, στο δρόμο της επιστροφής από την αγορά, ακόμα και είναι μια ελπίδα, είναι ελπίδα, είναι σύμβολο αντοχής κατά τη διάρκεια της ημέρας, η φασαρία της αγοράς όταν πέφτει το βράδυ, οι ανακατεμένοι γυρίζουν στα σπίτια τους. Με το κρύωμα του καιρού, κανείς δεν βγαίνει στο δρόμο, γιατί σε αυτές τις περιοχές τη νύχτα μόνο οι λύκοι και κουκουβάγες, αλλά και το ληστόν. Ένα ελαφρύ θρώισμα από το δάσος, ακόμα και το κούνημα ενός κλαδιού, φέρνει τον φόβο στα χέρια όλων στο στόμα. Και εσύ εκείνη τη νύχτα, αφού έφερες από την αγορά και μετά κάθεσαι δίπλα στη μικρή φωτιά του σπιτιού, καθίσαι μπροστά στο αδύναμο τζάκι του σπιτιού σου, ο άνεμος που φυσάει έξω μαζί με τη μυρωδιά των σάπιων φύλων, ακούς τους ήχους που διαπερνούν τις ρογμές των πλήθυνων τείχων, ακούς τους ήχους στο κελάιδισμα των νυχτοπούλων και το γάβγισμα των σκύλων. Αλλά αυτό που τραβάει την προσοχή σου είναι οι περίεργοι θόρυβοι, παράξενοι θόρυβοι αυτή την περίοδο. Οι ληστές οι εξόριστοι πρώην. Στρατιώτες καταδιώκουν για να κλέψουν ζώα ή πολύτιμα αντικείμενα. Όλοι είχαν ένα απλό ξύλο ή ένα σκουριασμένο μαχαίρι. Αλλά ομικρόν με τόνο, τι και να κάνεις, δεν έχεις καμία ελπίδα απέναντι σε μια ομάδα ληστών. Γι' αυτό οι χωρικοί τη νύχτα ενισχύουν τις πόρτες τους από μέσα με δοκάρια, κλείνουν ακόμη και την καμινάδα. Σβήνουν τα φώτα και κάθονται χωρίς να κάνουν θόρυβο, κάθεται χωρίς να κάνει θόρυβο. Μερικές νύχτες ακούγονται από μακριά, ακούγονται ήχοι από καλπασμούς. Εκείνη τη στιγμή, μια μελαγχολία, γιατί αυτός ο ήχος σημαίνει ότι οι αριστοκράτες ή την επιδρομή των ληστών και τα δύο είναι κακά νέα, οι ληστές κυνηγούν χρήματα και τρόφιμα οι ευγενείς. Από την άλλη, κάθε φορά που βαριούνται κατεβαίνουν στα χωριά και παίρνουν ομικρόν με τόνο. Τι θέλουν, και εσύ εκείνη τη νύχτα μπαίνεις στο κρεβάτι με αυτόν τον φόβο, δεν υπάρχει ούτε ένα σωστό κλείδωμα ούτε ένα γερό παράθυρο. Ξυλιά με ένα σκουριασμένο μαχαίρι στο χέρι, φως της φωτιάς. Αν είπα ότι το υπνοδωμάτιο είναι το μόνο δωμάτιο του σπιτιού, εκεί καίει η φωτιά. Κοιμάσαι και κάνεις τις δουλειές σου, γίνονται οι ληστές που κρύβονται στο δάσος, επιτίθενται στα χωριά όχι μόνο για τα αγαθά αλλά και για εκδίκηση, επιτίθενται στα χωριά γιατί κάποιοι κάποτε από αυτά τα μέρη τώρα, όταν νύχτα, επιστρέφουν για εκδίκηση για να πάρουν εκδίκηση. Γι' αυτό, κάθε κάτοικος του χωριού αποφεύγει να βγει έξω μόλις πέσει το σκοτάδι, να βγει έξω. Μερικοί γενναίοι νέοι κάνουν νυχτερινή φρουρά, αλλά οι περισσότεροι από αυτούς έχουν μόνο είναι εξοπλισμένοι με πέτρες, ξύλες, σπασμένα τόξα. Εξάλλου, οι ληστές κάνουν την επίθεσή τους τη δεύτερη ή τρίτη νύχτα. Όταν οι φρουροί έχουν καταρρεύσει από την αϊπνία, τότε όλα τελειώνουν, όλη τη νύχτα έχεις το αυτί σου έξω και τα μάτια σου ανοιχτά. Ο ήχος του ανέμου, το τρίξιμο της στέγης, τα βογγητά των ζώων, κάθε είναι ένας ξεχωριστός φόβος που σου τρυπάει την καρδιά. Μέχρι το πρωί, ακόμα και ο ήχος της βροχής που πέφτει με ανησυχία, γιατί μερικές φορές ο ήχος της βροχής κρύβει τον κίνδυνο, εκείνη τη νύχτα δεν θα γίνει επιδρομή. Αλλά κανείς δεν μπορεί να το εγγυηθεί ακόμα, και εσύ όταν βλέπεις τα πρώτα φώτα του πρωινού, ευχαριστείς μέσα σου γιατί βγήκες, αλλά ξέρεις ότι αυτός ο φόβος θα συνεχίσει κάθε βράδυ μέχρι να πέσεις θύμα μιας επιδρομής ή μέχρι να μετακομίσεις σε άλλα χωριά όταν ξημερώνει. Βγαίνεις έξω με κουρασμένα μάτια. Ο καιρός φαίνεται να έχει καλυτερέψει, αλλά το έδαφος είναι ακόμα υγρό, το άχυρο είναι γεμάτο λάσπη στο λάσπη. Σήμερα πρέπει να πας στο κάστρο με διαταγή, πρέπει να πας στο κάστρο. Οι ευγενείς καλούν μερικούς χωρικούς, δεν ρωτάς το λόγο, γιατί εδώ είναι απαγορευμένο να κάνεις ερωτήσεις καθώς περπατάς προς το κάστρο, κανείς δεν μιλάει. Βουλιάζετε στη λάσπη, προχωράτε. Οι κρανιοί στο πλάι του δρόμου και οι παλιοί στήλοι βασανιστήριων εκεί. Κανείς δεν νοιάζεται για το ποιος ήταν δεμένος εκεί στο παρελθόν ή γιατί πέθαναν, δεν ενδιαφέρει πια κανέναν πλέον. Όλοι ζούμε την ελπίδα ότι η σειρά τους δεν θα έρθει ποτέ. Η πύλη του κάστρου είναι μια τεράστια μαύρη σιδερένια με ένα σκουριασμένο οικόσιμο και δίπλα του δύο φρουροί με τα κεφάλια τους γεμάτα λάδια και βρωμιά στα πρόσωπά τους, με ένα υπεροπτικό χαμόγελο. Οι ευγενείς εδώ θεωρούνται εκπρόσωποι του Θεού στη γη, έχουν το δικαίωμα να κάνουν ομικρόν με τόνο. Τι θέλουν, σε κοιτάζουν από πάνω μέχρι κάτω το κεφάλι σου, τα παπούτσια σου και με ένα νεύμα του χεριού σε αφήνουν να μπει. Όταν μπαίνεις στην αυλή του κάστρου, μια βρωμερή μυρωδιά χτυπάει το πρόσωπό σου. Από τη μία πλευρά υπάρχουν υπολείμματα κρέατος που έχουν μείνει στον ήλιο, και από την άλλη, από τη μία πλευρά, και κόκαλα πεταμένα στην άκρη, κοτόπουλα και σκυλιά τρέχουν εδώ και εκεί, από παντού βγαίνουν βρωμιά και λάσπη, αλλά το χειρότερο είναι οι ίδιοι οι ευγενείς κάτω από τα μεγαλοπρεπή ρούχα τους, μεθυσμένοι και σκλάβοι που υπακούν στις διαταγές υπηρέτες. Όταν μπήκε στην αίθουσα του συμποσίου, το τραπέζι ήταν καλυμμένο με δέρματα ζώων, στη μέση υπήρχε ένα τεράστιο ψητό, αλλά στοστά.
Άκρα του τραπεζιού υπήρχαν κόκαλα πεσμένα στο πάτωμα ποτά και ένα αποκεφαλισμένο χίνο. Οι ευγενείς γελούσαν δυνατά και χτυπούσαν με τα ποτήρια τους. Εσύ στέκεσαι σιωπηλά και περιμένεις, γιατί όταν σε φωνάζουν εδώ, δεν ξέρεις μερικές φορές, μόνο για διασκέδαση, ένας από τους χωρικούς χτυπιέται. Μερικές φορές, για να πει μια ιστορία ηρωισμού, για να διηγηθεί μια ιστορία ηρωισμού. Κάποιος ενώ περιμένει όρθιο σε μια γωνία, το βλέμμα σου πέφτει στο τραπέζι του συμποσίου, τα κεφάλια που κρέμονται στον τοίχο πίσω από το τραπέζι του συμποσίου, κάποιοι χωρικοί ψιθυρίζουν. Αυτοί κάποτε ήταν οι αρχηγοί που. Και κάθε βράδυ γιορτής τους σηκώνουν ένα ποτήρι. Μετά από λίγο σε διώχνουν έξω χωρίς να καταλάβεις γιατί ήρθες και τι κάνεις. Αλλά εσύ πάλι χαίρεσαι, γιατί μερικοί δεν μπορούν να βγουν. Είτε σαπίζουν στο δωμάτιο των βασανιστήριων, ή πετιούνται πίσω στο δάσος. Καθώς επιστρέφουν στο χωριό από το κάστρο στο χωριό, ο ήλιος είναι έτοιμος να δύσει ακόμα και οι φωνές των πουλιών που έρχονται από το δάσος ακούγονται θλιβερά στα αυτιά του. Η βρώμα του κάστρου, μυρωδιά του κάστρου έχει μπει στη μύτη του. Όταν φτάνει η μέα, ξανακάθεσαι δίπλα στη μικρή φωτιά. Στο τρεμάμενο φως των φλογών, τα μάτια σου κλείνουν, ακούς τους ήχους που έρχονται από έξω, ψιθυρισμοί γυναικών, το κλάμα των παιδιών που κρύβονται σιωπηλά, η σιωπή που δείχνει ότι κάτι δεν πάει καλά υπάρχει στον αέρα, γιατί όταν κάποιος στο χωριό κατηγορηθεί για μαγεία, όλη η ατμόσφαιρα αλλάζει, και σήμερα είναι μία από αυτές τις μέρες. Κάποιος από τα γουρούνια του γέρου έχει βλάψει τα γουρούνια του γέρου Μαρτάν, και ότι αυτό οφείλεται στο βλέμμα κορίτσι που ζει. Στην άλλη άκρη του χωριού δεν υπάρχουν αποδείξεις, αλλά σε αυτή την εποχή οι φήμες είναι αρκετές. Ειδικά κάποιος σε ζηλεύει ή δεν τολμά να σε κοιτάξει στα μάτια, δεν τολμά να σε κοιτάξει στα μάτια, τότε είσαι τελειωμένος. Συγκεντρώνονται στην πλατεία του χωριού, ανάβουν φωτιές. Ο παπάς έρχεται με το σταυρό και με προσευχές στα χείλη, και εσύ, όπως και οι άλλοι, συγκεντρωθείτε στην πλατεία του χωριού, γιατί εδώ όποιος δεν παρακολουθεί θεωρείται συνεργός. Όσο και να προσπαθείς να μείνεις μακριά, τα μάτια σου στρέφονται προς το πλήθος. Κοιτάς το πρόσωπο της νεαρής κοπέλας που κλαίει εκεί μόλις χθες στην αγορά, για ένα κομμάτι μπαγιάτικο, για ένα κομμάτι ψωμί. Συλλέγατε θάμνου στην άκρη του ποταμού. Τώρα με τα χέρια δεμένα, γονατισμένη, το κορίτσι κλαίει, κουνάει το κεφάλι της, αρνείται, αλλά δεν έχει νόημα, γιατί ο κανόνας εδώ είναι σαφής. Ο κατηγορούμενος είτε ομολογεί είτε αναγκάζεται με βασανιστήρια, και εκείνη τη στιγμή κάτι μέσα του σπάει. Όσο και αν το συνηθίζεις, κάθε φορά αφήνεις ένα μέρος της ανθρωπιάς σου. Μπορεί να μην πετάς πέτρες όπως οι άλλοι, αλλά δεν πετάς πέτρες όπως οι άλλοι, αλλά παραμένεις σιωπηλός, γιατί αυτός που σηκώνει το κεφάλι είναι ο επόμενος ένοχος. Μερικές φορές, μόνο και μόνο επειδή ένας άντρας θέλει το χωράφι, τη γυναίκα του γείτονα του, κάποιος κατηγορείται για μαγεία, μερικές φορές ένας περαστικός ξένος, μερικές φορές ένα παιδί με περίεργα μάτια. Όλοι είναι πιθανή στόχος, και όλοι γνωρίζουν ότι η μεγαλύτερη κατάρα εδώ είναι να είσαι αθώος. Για λίγο μετά το κορίτσι κλειδώνεται σε μια πέτρινη, κάθε ένα σιωπηλά επιστρέφει στο σπίτι του, ενώ εσύ ξεκινάς το δρόμο σου με βαριά βήματα. Η μυρωδιά που αναδύεται από τα και το ουρλιαχτό ενός σκύλου που ακούγεται, από μακριά καθώς περπατάς, το βάρος μέσα σου γίνεται ακόμα αυξάνεται. Εκείνη τη στιγμή καταλαβαίνεις ότι ο μόνος τρόπος να ζήσεις σε αυτό το χωριό είναι να κλείνεις τα αυτιά σου και να αποστρέφεις το βλέμμα σου. Κλείνοντας τα αυτιά σου και αποστρέφοντας το βλέμμα σου, περνάει κρυφό στη γωνιά του αχυρώνα η κούραση της ημέρας. Έχει συσσωρευτεί στο σώμα σου, όλα σου σε τσούζει, νιώθεις ότι τα ψήλια κινούνται, αλλά έχει συνηθίσει. Τα πράγματα που αρχές σου στερούσαν τον ύπνο, τώρα είναι συνηθισμένα κομμάτια της ζωής σου. Τα ουρλιαχτά των λύκων ξεκινούν πάλι. Από το δάσος, από το δασόδες μέρος μπροστά από το χωράφι. Η νύχτα δεν είναι ποτέ ήσυχη σε αυτό το χωριό, αλλά οι χωρικοί είναι σιωπηλοί. Ο καθένας έχει τα προβλήματά του, όλοι έχουν το κεφάλι κάτω, κρατώντας στα χέρια τους τα λίγα ξερά χόρτα που έχεις μαζέψει. Το μόνο που σκέφτεσαι είναι να περάσεις τη νύχτα, να βγεις σώος, γιατί το να περάσει τη νύχτα εδώ είναι από μόνο του μια επιτυχία. Έξω έχει αρχίσει να βρέχει ελαφρά από τις στέγες των καλύβων. Σταγόνες νερού πέφτουν στο χώμα. Δεν λείπουν και οι ήχοι των μικρών ακούγονται, και οι ήχοι των μικρών τροκτικών. Αλλά εσύ δεν δίνεις σημασία σε αυτούς τους ήχους. Λίγο αργότερα τα μάτια σου κλείνουν, δεν βλέπεις. Δεν φαντάζεσαι τίποτα, η κούραση σε καταβάλει. Αύριο θα σε περιμένουν οι ίδιες δουλειές το πρωί, θα πας στην αγορά, δεν είναι σίγουρο. Ίσως σε καλέσουν για να σε καλέσει για καταναγκαστική εργασία. Ακόμα και το να σκέφτεσαι αυτά τα πράγματα είναι πολυτέλεια, γιατί εδώ το πώς θα περάσει η αυριανή θα είναι το πρωί. Όταν βγαίνεις έξω, βλέπεις τα ίδια πρόσωπα. Ακούς τις ίδιες φωνές γυναικών που έχουν βγει από το στάβλο με μούχλα, γυναίκες που κουβαλούν πέτρες, σκύβουν στο έδαφος και μαζεύουν χόρτα παιδιά. Ο καθένας έχει τη δουλειά του. Κανείς δεν είναι άνεργος, δεν μπορεί να περιφέρεται. Ο χειμώνας πλησιάζει, δεν υπάρχουν προμήθειες, δεν υπάρχουν δυνατότητες. Αν βρεις ένα σακί κρυθάρι, θα γιορτάσεις, αλλά δεν έχεις καν χώρο να το φυλάξεις. Η πλατεία του χωριού αρχίζει να γεμίζει από νωρίς το πρωί. Κάποιοι ξεκινούν για το χωράφι, μερικοί πηγαίνουν στην αγορά με τα πρώτα φώτα της μέρας. Με το πρώτο φως της μέρας, οι φρουροί των ευγενών περνούν από την άκρη του χωριού να μην συναντηθούν με το βλέμμα τους. Προσπαθείς να αποφύγεις το βλέμμα τους. Ακόμα συζητιέται ποιος δέθηκε στο στήλο της τιμωρίας. Ακόμα συζητιέται, δεν θέλεις να πάθεις το ίδιο. Στο χωριό δεν σημαίνει μόνο να ζεις με την πείνα, αλλά και να δοκιμάζεσαι με τη σιωπή. Αν κοιτάξεις λάθος άτομο τη λάθος στιγμή, το τέλος σου. Αν κάνεις τη λάθος ερώτηση, σε στείλουν σε άλλο χωριό ή δεν θα έχεις καθόλου νέα. Γι' αυτό το λόγο, το πρωί σκύβεις το κεφάλι και. Η μόνη σου πολυτέλεια είναι να πας στο ποτάμι, να πηγαίνεις στο ριάκι και να πλένεις το πρόσωπό σου.
Μερικές φορές η αίσθηση που αφήνει το κρύο αίσθηση που αφήνει το κρύο νερό στο πρόσωπό σου κάνει την ημέρα ανεκτή. Προς το μεσημέρι ο ήλιος ανεβαίνει λίγο, αλλά δεν μπορεί να ζεστάνει το χωριό όσοι δουλεύουν στα χωράφια κάθονται πάνω στις πέτρες για να ζεσταθούν λίγο καθισμένοι πάνω στις πέτρες και τρίβοντας τα χέρια τους. Είσαι και εσύ ένας από αυτούς, είσαι ένας από αυτούς, είσαι τυχερός. Αλλιώς, θα είσαι ευχαριστημένος ακόμα και με μια θα είσαι ευχαριστημένος ακόμα μια μέρα περνάει και πάλι νυχτώνει σκοτεινιάζει ο ουρανός κλειστό. Τα αστέρια δεν φαίνονται. Το χωριό ησυχάζει. Πάλι στριφογυρίζει στη γωνιά του σπιτιού σου, τα πόδια σου πονάνε. Η μέση σου πιάστηκε, ακουμπά στην πλάτη σου στον τοίχο και γέρνει στο κεφάλι σου. Έξω ακούγεται ο θόρυβος του ανέμου, η στέγη της καλύβας τρίζει ελαφρά, έτσι τη νύχτα τελειώνει, έτσι κανείς δεν σε. Δεν έρχεται ούτε καλή είδηση ούτε κακά νέα. Απλά η μέρα τελειώνει και αύριο η ίδια αναστάτωση, ο ίδιος φόβος και οι ίδιες δουλειές μια νέα μέρα.